τα αυτιά. Δεν θα πω τώρα ότι πρέπει να καταπατήσω με το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη γιατί κάποιος κάβλωσε να πολιτευτεί. Όχι. Ο αγνώστος στρατιώτης πολέμησε για μας, για την ελευθερία μας. Όπα. Χικ. Πέθανε για μας. Χικ. Τον σκότωσαν για μας. Και δεν μπορεί κάποιος να του διαταράσει την ψυχή του ηρεμία. Οποιοςδήποτε και είναι αυτός. Για οποιοδήποτε λόγο θα μπορούσε να διαμαρτυρηθεί οπουδήποτε αλλού. Στην πόρτα της Βουλής, γιατί όχι. Ναι, μέσα στη Βουλή. Όχι στο μνημείο του. Παιδιά, στην προσβολή νεκρού. Στο μνημείο. Για φανταστείτε. Έχει πεθάνει ο πατέρας της μάνας σας και κάποιος να κάνει μια απεργία πήρε στον τάφο το πάνω, Εγώ δεν είμαι μητσοτακικός, είμαι αντιμητσοτακικός. Όμως αυτή η απόφαση που υπάρχει και είμαι σύμφωνος. Μακριά. Κύριε Ρούση, μπορούσε να πας να κάνεις απεργία υποτιθέμενη. Κύριε Ρούτσι, μπορούσες να πας να κάνεις υποτιθέμενη απεργία πείνας κάπου αλλού, όχι στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη. Μαζί σου είμαι εγώ. Αλλά όχι στο μνημείο. Το κατάλαβες, κύριε Ρούτσι? Κράτησέ το αυτό από όλα να σου πω. Και Ανούκη του Κωνσταντοπούλου. Πάνε στη Βουλή. Πάνε στο πούστι του Μητσοτάκη το σπίτι από όξω. Να σου κάνω το καπέλο, να σε πω μάγκα. Να σε χειροκροτήσω ρε γαμημένε πούς. Πού σου γαμημένε. Τα βάλε με τον άνθρωπο. Πάει το κολονάκι. Σου Μητσοτάκη στο σπίτι. Θέλω να πατήσεις πάνω τα κόκκαλα του αγνώστου στρατιώτη. Τι λες.